Πρώτα απ' όλα, αγαπητέ φίλε, εγώ την καραμέλα των 40 χρονών δεν την τρώω. Αυτά τα 40 χρόνια κατά τύχη εσείς, όταν ξεκινήσατε, γιατί μιλάμε από το 1974 μέχρι σήμερα, θέλω να σκεφτείτε πώς ήταν η δικιά σας ζωή το 1974 και πώς ήταν η ζωή σας το 2004. Θα σας πω. Ναι. Η δικιά μου ηλικία ζήσαμε φτωχά παιδικά χρόνια, Ναι. και πολύ φοβάμαι με την πολιτική σας θα έχουμε και φτωχά γεράματα. Μπράβο. Λοιπόν, ζήσατε όμως το μέσο όρο της ηλικίας, τη μέση περίοδο αυτών των 40 ετών, καλά. Πολύ καλά. Έτσι, συνταξιούχος από πού είσαστε? Το ΙΚΑ. Από το ΙΚΑ. Μπράβο. Δημόσιος οργανισμός, το ΙΚΑ, εκείνη την εποχή. ΙΚΑ. Δεν είμαι υπάλληλος του ΙΚΑ, συνταξιούχος του ΙΚα. Α, νόμιζα ότι ήσασταν υπάλληλος του ΙΚΑ. Ναι. Λοιπόν, η ουσία της υποθέσεως είναι ότι αυτά τα 40 χρόνια. Λες και είναι κακό να είναι κάποιος δημόσιος υπάλληλος. Λοιπόν, αυτά τα 40 χρόνια η Ελλάδα πήγε μπροστά σε πάρα πολλά θέματα. Έκανε ένα δομικό λάθος, το οποίο κάποιοι από εμάς, επειδή δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, το λέγαμε χρόνια τώρα, ότι ζούσαμε πολύ καλύτερα από ό,τι έπρεπε με δανεικά. Και τι κάνατε? Και το φωνάζαμε. Τι κάναμε? Τι φωνάζατε? Θα σας τι κάνατε? πω τι Πολιτικές κάναμε. θα μου πείτε. Κάποιοι σαν και εσάς, που δεν τους άρεσε ποτέ να ακούνε την αλήθεια, όταν το 1993... Αφήστε να τελειώσετε. Εσείς μου είπατε ότι δεν έχω δικαίωμα να μιλάω και δεν... πούμε θεωρία. Φωνάει. Να τελειώσω. Όταν λοιπόν όταν κάποιος βγήκε το 1990-93 και είπε στους Έλληνες ότι παιδιά σοβαρευτείτε, κόφτε τα λεφτά διότι δεν υπάρχουν λεφτά, ο ελληνικός λαός τον καταδίκασε διότι κάποιοι άλλοι του είπαν ότι υπάρχουν λεφτά και μπορούμε να τα δώσουμε, και αρνήθηκε τότε να ακούσει την ανάγκη των μεταρρυθμίσεων, αρνήθηκε τότε να ακούσει την ανάγκη της προσαρμογής. Και το μόνο το οποίο σώθηκε στο παραπέντε ήταν για 20 χρόνια το ασφαλιστικό από την κυβέρνηση 1993. Εκείνη την εποχή όμως ο ελληνικός λαός είχε απέναντί του κάποιον άλλον, ο οποίος του έλεγε όχι, εγώ μπορώ να τα κάνω. Εμείς δηλαδή που χρεοκοπήσαμε. Εμείς φταίμε δηλαδή, ο λαός φταίει. Ακούστε. Τα κόμματα δεν έχουν καμιά ευθύνη. Τα κόμματα έχουν. Αυτό λέτε τώρα. Τα κόμματα έχουν ευθύνη όταν τον κοροϊδεύουν. Τι κάνατε? Όταν λοιπόν ο ελληνικός λαός προτίμησε από τον Κώστα τον Καραμανλή που του είπε ότι πρέπει να παγώσουν οι μισθοί και οι συντάξεις, και προτίμησε να ακούσει τον Γιώργο Παπανδρέου. Μετά από 4 χρόνια 5. Προτίμησε να ακούσει τον Γιώργο Παπανδρέου του λεφτά υπάρχουν. Όταν μετά είπε η προηγούμενη κυβέρνηση ότι παιδιά δεν υπάρχουν λεπτά, ο κύριος Κουρλέτης εδώ πέρα σε αυτή την περίφημη συνάντηση που είχαμε στο Μέγκα προσπαθούσε να με πείσει ότι τα 10 δισεκατομμύρια του προγράμματος Θεσσαλονίκης υπάρχουν. Εγώ δεν τον πίστεψα, εσείς όμως τον πιστέψατε. Και αφού τον πιστέψατε, καλά να πάθετε. Διότι σήμερα βρίσκεστε στην κατάσταση στην οποία βρίσκεστε, διότι πάντοτε προτιμάτε να έχετε καλές κουβέντες. Προτιμάτε να σας λένε ψέματα από το να σας πούν τα αλήθεια. Κοιτάξτε να δείτε, τα 40 τελευταία χρόνια κυβερνήσατε τα 20 και φτάσατε τη χώρα εκεί που τη φτάσατε. Και δεν απολογίστε. Παρ' όλα αυτά τα ρίχνετε όλα στον ελληνικό λαό. Ποιο ελληνικό λαό? Εκεί το είπα, κυβερνήσεις που ψήφισε. Γι' αυτό φτάσαμε. Κάντε και το ερώτημα στον κύριο Σκουρλέτη. Για τις κυβερνήσεις που ψήφισε.